Μιλάμε με τον πατέρα Χριστόφορο Μητρόπουλο. Μάλιστα. Και η είδηση μας έρχεται από την Αμερική. Εκκλησία και νέες τεχνολογίες. Ποια είναι η συμβατότητα? Η συμβατότητα είναι ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Μου έλεγε ο παππούς μου κάποτε, μου λέει, παιδί μου, άμα θέλεις να πιάσεις ψάρια, πρέπει να πας στη θάλασσα. Πρέπει να πας εκεί που κολυμπάνε τα ψάρια. Και σκεφτήκαμε ως γερείς και στην Αμερική, διότι αυτό εκπέμπεται παντού. Το myocn.net, Ορθόδοξος Χριστιανικός Network λέγεται. Είναι οι νέες τεχνολογίες που αναφέραμε πριν. Νέες τεχνολογίες. Ναι. Και αυτές οι τεχνολογίες δεν θα σκεπάσουν την Εκκλησία, αλλά θα προωθήσουν την Εκκλησία. Διότι ο κόσμος πηγαίνει κάθε μέρα ή στο smartphone τους, στο computer τους και γυρεύουν πράγματα. Γιατί να μην υπάρχει εκεί ένα σταθερό, μια, πώς να το πω, μια offering το λέμε στα αγγλικά. Ένα σημείο αναφοράς. Αναφοράς για τον πλούτο μας, όλα που έχουμε. Διότι κάποτε ήμουν με ένας ευαγγελιστής και μου λέει, πάτε, ξέρετε ότι εσείς έχετε την καλύτερη θρησκεία του κόσμου. Αλλά γιατί τη σκεπάζετε? Γιατί δεν μεταφέρετε σε όλο τον κόσμο? Αυτό κάνουμε εμείς, σε όλα τα κράτη. Πρόκειται δηλαδή για ένα δίκτυο το οποίο προσπαθεί να βρει το συνδετικό κρίκο, έτσι, στη σημερινή εποχή που είναι η εποχή της τεχνολογίας. Αυτό είναι. Για να δώσει έκφραση, να φέρει κοντά τον κόσμο σε τι ακριβώς? Ποια είναι η δράση η οποία ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή να περάσει στις νέες γενναίες, στις γενιές της τεχνολογίας? Να προσπαθήσουμε να προσφέρουμε στα παιδιά μας ότι ό,τι βλέπουν που γυαλίζεται δεν έχει γυαλί από κάτω. Ίσως έχει κακό από κάτω. Πρέπει να ξέρουμε τις ρίζες μας. Άμα δεν ξέρουμε από πού ξεκινάει το σπίτι να χτίζεται, πώς θα γίνει ο άνθρωπος της προκοπής? Και αυτό προσπαθήσουμε. Το δίκτυο αυτό τι ακριβώς είναι? Ποια είναι τα εργαλεία σας? Είναι πολλά. Είναι 3 κανάλια στα αγγλικά, ένα στα ισπανικά και μία στην ελληνική γλώσσα. Επίσης σε λίγο θα μπει και... Είναι τηλεοπτικά κανάλια αυτά? Όχι ακόμα. Ραδιοφωνικά? Ραδιοφωνικά είναι στο διαδίκτυο και σε λίγο θα βγει και τηλεοπτικό. Μάλιστα. Με τα οποία αυτά κανάλια τι μπορεί κάποιος να έχει? Και πού? Στο κινητό του, στη τηλεόρασή του? Στο Apple application μπορείς να πάρεις, το Android μπορείς να πάρεις, στο διαδίκτυο, το smartphone του, στο iPad, στο computer, όπου και να είναι ο άνθρωπος τώρα, μπορεί να μάθει κάτι για την Εκκλησία. Και τα παιδιά προπαντός που γυρίζουν με αυτά τα smartphones, αν η Εκκλησία δεν είναι εκεί πέρα, χάσαμε το παιχνίδι. Θα έρθουν στην Εκκλησία, αλλά γιατί να μην έρχονται και πιο περισσότερο στην Εκκλησία? Τόσο ώστε αυτό προσφέρουμε στα παιδιά μας. Μάλιστα. Μου λέγατε πριν ένα παράδειγμα με μια γιαγιά. Αυτό. Έχω έρθει στην Ελλάδα, δεν γεννήθηκα στην Ελλάδα, γεννήθηκα στην Αμερική και ο πατέρας μου και η μητέρα μου γεννηθήκαν στην Αμερική, ο παππούς και η γιαγιά, ας το πούμε έτσι. Και κάποτε ερχόμαστε στην Εκκλησία, στην Ελλάδα. Ήμουνα στο Σύνταγμα προχθές και περπατούσα με άλλον ιερέα προς τη Μητρόπολη. Και σκύβω κάτω και βλέπω μια γιαγιά να κάθεται, να ανοίγει το smartphone της, να κάνει εκεί πέρα και να βγάζει τι? Μια Θεία Λειτουργία. Και είχε την εγγονούλα της μαζί της. Και της είπε, παιδί μου, έλα εδώ να δεις τη λειτουργία, έλα να ψάλουμε μαζί. Μα τι πιο καλύτερο πράγμα δεν υπάρχει? Αυτό, να προσφέρει την αληθινή θρησκεία προς τους ομογενείς. Αυτό κάνουμε, παιδί. Ανοίγεται λοιπόν πόρτα στη θρησκεία, πόρτα στις αναζητήσεις του ανθρώπου. Ακριβώς. Και εκεί που δεν υπάρχουν αναζητήσεις, δίνεται την ευκαιρία να τις ανακαλύψουν. Ασφαλώς δίνεται ευκαιρία να μας τηλεφωνήσουν, να μας απαντήσουν στο Facebook. Έχουμε χιλιάδες κόσμους στο Facebook, στο Twitter, όλα αυτά τα έχουμε, διότι εκεί πάλι επαναλάβω, εκεί που άρχισα. Εκεί που ψαρεύει ο κόσμος πρέπει να είμαστε εμείς. Εφόσον πάνε και για υλικό, για κάτι καλό, που πολλές φορές δεν βρίσκουν καλό, εμείς προσφέρουμε το πιο δυνατό, το Χριστό, την αιώνια ζωή. Μάλιστα. Το πρόγραμμα, έτσι ενδεικτικά πέστε μας, του διαδικτυακού ραδιοφώνου, τι μπορεί να περιέχει ξεκινώντας από το πρωί? Παίρνουμε από τους καλύτερους Ορθοδόξους θεολόγους και κληρικούς σε όλο τον κόσμο και τους βάζουμε για να μιλήσουν πάνω σε θέματα θρησκείας, θέματα ζωής. Δεν πάμε να λέμε μπλα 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 μπλα, λέμε κάτι συγκεκριμένα με τη ζωή μας. Πώς μπορούμε να ζήσουμε με ειρήνη,
με αγάπη, με αδελφοσύνη προς την σημερινή κοινωνία μαζί με τις ακολουθίες και τη θρησκεία μας, αυτά που μας διδάσκει ο Θεός. Θείες λειτουργίες. Θείες λειτουργίες υπάρχουν κάθε Κυριακή Πέμπτη από την εκκλησία τη δικιά μας στον Άγιο Δημήτριο στο Fort Lauderdale. Έχουμε τον όρθρο, μεταξύ όρθρος και Θεία Λειτουργία. Γίνεται μια μελέτη στην αγγλική γλώσσα απάνω σε θρησκευτικά θέματα, προποντός απάνω στο Ευαγγέλιο μιλάω αυτή την ημέρα, και μετά τη Θεία Λειτουργία. Αυτό γίνεται κάθε Κυριακή. Τώρα, δεν είμαστε προχωρημένοι πως είστε εσείς εδώ πέρα στην Ελλάδα, που το έχετε συνέχεια 24 ώρες την ημέρα ακολουθίες. Μακάρι να έρθει η μέρα αυτή. Ναι. Αν και εδώ στην Ελλάδα αντιμετωπίζουν, έχω πληροφορηθεί καλά, γιατί δεν είναι αυτό το αντικείμενό μου ακριβώς, ότι αντιμετωπίζουν και εκεί αρκετά προβλήματα. Δεν ξέρω. Βιωσιμότητας για να κρατηθούν οι σταθμοί κτλ. Εν πάση περιπτώσει, ναι. Αυτό ναι. κρατιέται από τον κόσμο. Το κρατήριό μας που το ακούει μας στέλνουν ό,τι μπορούν κάθε μήνα και έτσι συντηρείται. Δεν παίρνουμε βοήθεια από κανενός. Από την κυβέρνηση 0. Από την Εκκλησία, την Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία, κάτι λίγο μας δίνουν κάθε μήνα. Ναι. Αλλά το κρατήριο μας συντηρεί, διότι αγαπάει αυτό που κάνουμε. Το πρόγραμμα στα ελληνικά λέγεται «Δεύτε λάβετε φως», προέρχεται από την Αθήνα, από έναν Δημήτρον Καραβασίλη. Αυτός είναι ο... Μάλιστα. Όταν πρώτο μπήκατε σε αυτές τις εφαρμογές, τι αντιδράσεις είδατε από τον κόσμο? Καμία αντίδραση. Καμία. Μου είπανε, αφού διψούσαμε τόσα χρόνια και μας το προσφέρετε τώρα, άρχισα στα ελληνικά και στα αγγλικά 1 ώρα. Και ήταν στα land-based stations. Και μετά είδαμε ότι με το διαδίκτυο μπορούσαμε να κάνουμε πιο περισσότερα, μεγαλώσει πιο περισσότερο. Και γι' αυτό βγήκαμε τέλος πάντων από τα land-based γη με τα antennas και τέτοια και μπήκαμε στο διαδίκτυο. Έχει τρελαθεί ο κόσμος. Εδώ που τα λέμε, τους άρεσε και τους αρέσει. Κάθε μέρα είμαστε τώρα σε 200 κράτη και ακούγοντες 3 εκατομμύρια άτομα. Εγώ ακόμα δεν το πιστεύω. Αλλά μου το λένε αυτό με τα νούμερα που παίρνουμε. Ας είναι ευλογημένο. Ναι. Ήταν θετικές λοιπόν οι αντιδράσεις, ναι. Και κάποιες χαρακτηριστικές αναφορές που να σας έχουν δημιουργήσει έτσι ένα ισχυρό ερέθισμα στη μνήμη σας, που δεν περιμένατε κάτι, έχετε να μας διηγηθείτε κάτι από αυτό? Ένα πράγμα θα σας πω. Πήγα στα μεγάλα conferences που έχω στην Αμερική και είδα 2 ανθρώπους που δίνουν οδηγίες σε αυτούς που αρχίζουν αυτά τα πράγματα. Και με ρώτησε ένας που βοηθάει τους προτεστάντες. Μου λέει, πάτε πες μας, ποιος είναι το star του προγράμματος? Ποιος είναι αυτός που λάμπει μπροστά σας? Λέω, το πρόγραμμα ονομάζεται «Δεύτε λάβετε φως». Στα αγγλικά, «Come receive the light». Το star, αν το θέλετε εσείς, να το βάλουμε, είναι ο Ιησούς Χριστός. Και με κοιτούσανε, μου λέει, δεν μιλάμε για αυτό πάλι. Ποιος είναι το μπλα μπλα, ποιος είναι αυτός που έχει το πρόσωπό του μπροστά? Είναι ο Χριστός. Ναι, αλλά ποιος ομιλεί? Ο ταπεινός εγώ. Εγώ μιλάω λίγο, αλλά αφήνω τον Χριστό να λάμπει για τον κόσμο, για την ειρήνη του κόσμου, την αγάπη του Θεού, να προοδέψουν και να γίνουν καλοί άνθρωποι. Ένα μήνυμα που θα θέλατε να δώσετε στους εδώ Έλληνες, στους εδώ πιθανούς ακροατές σας ή αυριανούς ακροατές? Μακάρι να ακούσουν, να πάνε στο διαδίκτυο myocn.net, να ακούσουν το πρόγραμμα που εκπέμπεται από την Αθήνα σας, από εδώ, Αθήνα μας μπορώ να πω. Ο Δημήτρης Καραβασίλης είναι αυτός που διευθύνει το πρόγραμμα, να το ακούτε, να ξέρετε ότι εμείς σας έχουμε στις προσευχές μας. Είδαμε αυτά που είδαμε εδώ στην Ελλάδα, είναι δύσκολο, ξέρουμε ότι περνάτε κρίσεις και να μην νομίζετε ότι σας ξεχάσαμε. Σας αγαπάμε και προσευχόμαστε για σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς εσάς.